σημερινό βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα κάνουμε σπίτια. Βάζα κορμιλάκι. Ναι. Σήμερα θα κάνουμε σπίτια. Θέλετε να μπείτε στην ομάδα, κάντε μας φίλοι στο Roblox. Ωραία. Μικρές. Απλά να είμαστε μικρές. Και εμένα. Ελάτε να γίνετε μικρούλες όσο πιο μικρές μπορείτε. Πάμε σπίτι, ελάτε σπίτι. Παιδιά, παιδιά, πάρτε πρώτα σακούλα και βόμβα. Να κλέψω εγώ. Πάμε γρήγορα, πάμε γρήγορα. Πήρες τα λεφτά, εγώ δεν πήρα από κανέναν. Ούτε εγώ. Τα πήρα, ελάτε. Μου δίνεις τα λεφτά. Ελάτε τώρα σπίτι. Παιδιά, τώρα πήρατε το σπίτι. Είναι 14. Είναι 14, είναι ανοιχτό. Φοράμε όλες, βοήθεια. Είναι ανοιχτό. Είναι δύο μουράκια. Γεια σου, εκεί πέρα. Πάρτε το! Πάρτε το! Παιδιά, εγώ θα κάνω μια εξαίρεση για να μην μου κάνουν πάντα, θα γίνω αόρατη.